Πάμε να γυμναστούμε. Άιντε πάμε! Πού είμαι, εδώ είμαι. Λοιπόν, Χριστίνα Πάζιου στην παρέα μας, θα γυμναστούμε δίπλα στην πισίνα, γιατί θέλουμε να εξαφανίσουμε την κυταρίτιδα. Χριστινάκη, καλό μεσημέρι, τι κάνεις? Γεια σου Άννα, γεια σας! Καλέ, τι εμφάνιση είναι αυτή εδώ τώρα? Δροσερή και σεξι. Φόρεσα κάτι απλό και ήρθα. Το απλό μπορούμε να το πούμε και εμείς. Χριστίνα μου, αλλά είσαι μια κούκλα. Τι κάνεις, πώς είσαι? Είμαι μια χαρά. Ζεσταίνεστε εκεί έξω που είστε εσείς, γιατί εμείς είμαστε μέσα στη δροσιά. Αχ, εδώ είναι πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίος ο χώρος εδώ και έχει και πάρα πολύ κόσμο. Ναι. Οπότε και οι τηλεθεατές του TV Weekend και ο κόσμος που είναι εδώ θα δει πώς μπορεί να εξαφανίσει την κυταρίτιδα και να χάσει 5 κιλά σε 15 μέρες. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Χριστίνα μου, να ξεκινήσουμε. Ναι, βέβαια. Λοιπόν, για πάμε να σας δούμε. Για πάμε. Ναι. Μα ακούγομαι. Ναι. Θέλω να πω ότι αυτό είναι ένα πρόγραμμα που το έχω κάνει και εγώ και έχω χάσει 3 κιλά σε 15 μέρες. Και είναι πάρα πολύ απλό και όποιος δεν προλάβει να το δει και να το θυμάται μπορεί να το βρει στο www.pazio.gr στο online personal training. Ωραία, να μπει λοιπόν στο διαδίκτυο και να μάθει περισσότερες πληροφορίες. Πάμε να ξεκινήσουμε λιγάκι να δούμε πώς γυμναζόμαστε για να χάσουμε τα κιλά και να εξαφανίσουμε την κυταρίτιδα. Εγώ θα είμαι έξω από την πισίνα, αλλά όλοι αυτοί που μας βλέπουν πρέπει να τις κάνουν μέσα στο νερό τις ασκήσεις. Εγώ τις κάνω έξω για να φαίνονται. Λοιπόν, παίρνουμε 2 βατραχοπέδιλα. Ναι. Με ακούτε? Ναι, δεν έχω καθόλου εικόνα. Σε βλέπουμε και σε ακούμε. Παίρνουμε 2 βατραχοπέδιλα και μπαίνουμε μέσα στο νερό σε αυτό περίπου το ύψος. Εγώ το κάνω έξω και δουλεύουμε χέρια. Γράμμους χεριών. Πώς σας φαίνονται? Μια χαρά σε βλέπουμε. Λόγω αντίστασης από το νερό. Μπράβο. Κλεοπάτρα, εσύ μιλάς. Εγώ μιλάω. Γιατί δεν βλέπω, αλλά ακούω. Κάνουμε λοιπόν τις κινήσεις για να δουλέψουμε χέρια. Έφυγε λίγο το μικρόφωνο εδώ. Ναι, πρόσεχε. Αλλά ακούγομαι νομίζω, Ναι, σε ακούμε. Δεν ακούω τίποτα, παιδιά. Δεν ακούω. Συνέχισε εσύ, κάνε τις ασκήσεις. Εμείς κάνουμε τις ασκήσεις εδώ μπροστά, πάνω και κάτω. Ναι. Και μέσα στο νερό ανοίγω και κλείνω. Ανοίγω και κλείνω. Να κάνουμε ένα διάλειμμα να φτιάξουμε το μικρόφωνο. Δεν σε βολεύει, Χριστίνα? Δεν ακούω τίποτα. Δεν πειράζει, δείξε μας τις ασκήσεις. Ναι. Αν μπορούμε και τα παιδιά που είναι πολύ στο ωραία, link να μας βοηθήσουν. Συνεχίζουμε να δείχνω τις ασκήσεις που κάνουμε εδώ και μπροστά εναλλάξεις πάνω χέρια. Γυμνάζω πάρα πολύ καλά δικέφαλα και τρικέφαλα εκεί στο στούντιο. Ελπίζω να λέτε τίποτα καλές κουβέντες για τις ασκήσεις και ό,τι θα τις κάνετε, γιατί δεν ακούω τίποτα. Λοιπόν, Χριστίνα μου, για να φτιάξουμε λιγάκι κοιλιακούς. Λοιπόν, παιδιά, κλείστε το μικρόφωνο. Επειδή υπάρχει ένα πρόβλημα, είναι μέσα στο νερό και έχει φύγει. Αλλάξουμε διάθεση και να πάμε να γυμναστούμε. Ήρθε η ώρα, η Χριστίνα είναι έτοιμη. Τώρα, σε πετυχαίνουμε πάλι στο ίδιο σημείο. Πιστεύω ότι βρήκαμε λύση. Η ψυχαγωγική γυμναστική και το TV Weekend βρήκαν λύση να γυμνάσουν τους τηλεθεατές σωστά. Έτσι, για να εξαφανίσουμε την κυταρίτιδα, Χριστίνα. Οπότε να τις δείξουμε όλες τις ασκήσεις από την αρχή, να πούμε όλα αυτά που είπαμε πριν. Όχι, τα έχουμε ακούσει όλα αυτά, τα έχουμε πει. Εμείς θέλουμε απλά να δούμε τις ασκήσεις. Και οι φίλες που μας παρακολουθούν. Ξεκινάω να δείχνω. Απλές ασκησούλες εδώ πέρα, είμαστε στην άκρη της πισίνας. Κάνουμε βυθίσεις μέσα και πάνω. Βυθίσεις μέσα και πάνω, όπως βλέπεις Άννα και η υπόλοιπη εκεί παρέα. Γυμνάζουμε πάρα πολύ καλά τα δικέφαλα και τους κοιλιακούς γιατί σφίγγουν. Εγώ τώρα εδώ πέρα πατάω λίγο γιατί είναι η πισίνα πάρα πολύ ρηχή. Καλό είναι όμως να τα κάνουμε σε πιο βαθύ μέρος ώστε να ανεβοκατεβαίνουμε πάνω και κάτω. Αν θέλω να κάνω πολύ ωραίες γάμπες, βάζω το πόδι μου εδώ πίσω το ένα πόδι πίσω από το άλλο όπως βλέπετε και ανεβαίνω και κατεβαίνω. Έκλεισε η γραμμή μου, νομίζω. Οπότε στηρίζεσαι στο ένα πόδι τώρα, Χριστίνα, αυτό μας λες. Στηρίζομαι στο ένα πόδι και κάνω και στις μύτες. Ανεβαίνω στις μύτες των ποδιών και βυθίζομαι πάνω και κάτω. Πάνω και κάτω. Μπορώ να κάνω και το αντίθετο, να γυρίσω εδώ για να γυμνάσω τα τρικέφαλά μου που όλες οι γυναίκες θέλουν να τα γυμνάσουν το καλοκαίρι, ειδικά που στην παραλία πέφτει ο ήλιος πάνω και δυστυχώς φαίνονται όλες οι ατέλειες. Οπότε, καλό είναι να προσπαθήσουμε 15 μέρες να κάνουμε ό,τι καλύτερο για να έχουμε αποτέλεσμα. Εγώ, όπως είχα πει Άννα, έκανα αυτό το πρόγραμμα 15 μέρες, έχασα 3 κιλά και θέλω να χάσω όλο ένα. Οπότε το συνεχίζω και σήμερα και όλες τις υπόλοιπες ημέρες. Μπράβο, Χριστίνα, και χαιρόμαστε που μας το δείχνεις και εμάς για να το ακολουθήσουμε και να χάσουμε και εμείς τα κιλά. Θέλω να πω ότι όσο περισσότερα κιλά έχει κάποιος, τόσο πιο πολύ εύκολα χάνει κιλά. Όσο λιγότερα έχεις να χάσεις, τόσο πιο δύσκολο είναι. Λοιπόν, παίρνουμε τα βατραχοπέδιλα που είναι ένα πάμφθινο αξεσουάρ που μπορεί να το βρούμε παντού για να κάνουμε τέλειους τους κοιλιακούς μας, όπως είπαμε πριν. Ναι. Βάζουμε τα βατραχοπέδιλα στα χέρια και εγώ θα το δείξω τώρα λίγο έξω από την πισίνα. Αλλά καλό είναι να βυθιζόμαστε μέσα στην πισίνα, να το κάνουμε για να χρησιμοποιούμε το νερό ως αντίσταση. Εγώ όμως το δείχνω έξω από την πισίνα εδώ. Πάνω κάτω χέρια. Σκεφτείτε τώρα τα βατραχοπέδιλα να είναι μέσα στο νερό
και να έχω αντίσταση. Θα έχουμε άλλη πίεση, πόσο οπότε πολύ εύκολα με σαν να κάνεις κάθε βαράκια. επαναλήψη γυμνάζονται χέρια και κοιτάξτε πως φύγουν οι κοιλιακοί εδώ μπροστά. Και μπροστά. Και πάνω, κάτω τα βατραχοπέδια. Πόσες φορές το κάνουμε, Χριστίνα, αυτό? Όλες τις ασκήσεις θέλω να πω ότι θα τις κάνουμε από ένα σετ. Ο καθένας μας θα τις κάνει όσο αντέχει περισσότερο. Κάποιος μπορεί να είναι πολύ αγύμναστος, να αντέχει 10 επαναλήψεις, θα του κάνουν δουλειά. Κάποιος άλλος που είναι πολύ γυμνασμένος θα τις κάνει 50, μπορεί και 60. Ας πούμε, φτάνουν τις 80 επαναλήψεις. Εδώ, χέρια ψηλά και στρίβω γύρω-γύρω τον κορμό. Για τέλειους κοιλιακούς. Είναι οι Goldfish Exercises. Ναι. Τις έχουμε ξαναδείξει κιόλας στους τηλεθεατές του Weekend και νομίζω ότι τους άρεσαν πάρα πολύ. Πώς σας φαίνονται? Πάρα πολύ καλές είναι αυτές οι ασκήσεις και εύκολες μέχρι Θα στιγμής. τις δοκιμάσετε? Βεβαίως και θα τις δοκιμάσουμε. Βλέπω εδώ και το Μιχάλη, την Ελισάνδρα. Μέσα έξω. Όλοι, Κλεοπάτρα, Δημήτρης, όλοι είναι έτοιμοι. Θα φύγουν μετά να πάνε να κάνουν τις ασκήσεις, Χριστίνα μου, που μας δείχνεις. Κλεοπάτρα, θέλω να τις δοκιμάσεις κι εσύ, γιατί έχουμε μιλήσει και ξέρω πόσο πολύ γυμνάζεσαι. Γυμναζόμουν. Τώρα πού? Και πλάι. Και πλάι. Αυτό είναι ωραίο. Κοιτάξτε τους κοιλιακούς με αυτή την κίνηση εδώ πέρα και με αυτά εδώ τα σημεία. Οπότε σκεφτείτε να κάνω για κάθε μέρα για 15 μέρες 100 επαναλήψεις. Και έγονται όλα. Έχουμε και ένα πρόβλημα στον ήχο, Χριστίνα μου, επειδή κινείσαι και είσαι και μέσα στο νερό, γι' αυτό. Πάμε στην επόμενη άσκηση και σιγά σιγά να κλείσουμε τη ζωντανή μας σύνδεση. Γυμνάζουμε γλουτούς. Θέλω αυτό να πάρει πάρα πολύ ρηχά. Θα ήθελα να γίνει πιο βαθιά η άσκηση. Δεν ακούγεται καλά. Ανοίγω και κλείνω πόδια μέσα στο νερό. Ωραία, είναι αυτό που μας είπες, Χριστίνα, και πριν. Για να μπορέσουμε να γυμνάσουμε τα πόδια μας και για να πετύχουμε και τους κοιλιακούς τους οποίους θέλουμε. Χριστινάκη, θα πρέπει να σε κλείσουμε γιατί έχουμε ένα πρόβλημα στον ήχο, δεν σε ακούμε καλά. Πολύ ωραία. Θέλουμε να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Να πούμε ότι τις ασκήσεις αυτές βρίσκουν στο www.youtube.com. Δεν ακούμε όποιον δεν τις πρόλαβα τις δει όλες. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Χριστίνα. Να είσαι καλά, σε ευχαριστούμε πολύ. Καλό καλοκαίρι, καλές διακοπές. Αν δεν σε ξαναδούμε, φιλιά πολλά. Λοιπόν, αυτές ήταν οι ασκήσεις τώρα. Είχαμε ένα πρόβλημα γιατί ήταν και εξωτερικό το γύρισμα και μέσα στο νερό. Ήταν κατατοπιστική. Πάντως είναι πολύ ωραία. Ναι. Διότι και δροσίζεσαι και το νερό έχει απίστευτη αντίσταση. Παιδιά, είναι σαν να σηκώνεις βαράκια 2 και 3 κιλά, έτσι. Και όπου μπορείτε στη θάλασσα είναι ό,τι πρέπει. Γι' αυτό Το που θέμα λένε. είναι να βρεις τον χρόνο να πας στη θάλασσα.